Έχουμε κυρίες και κύριοι στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Σωτήρη Χιωτάκη, εκπρόσωπο μέσων ενημέρωσης της Energian Oil & Gas. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Κύριε Χιωτάκη, έχουμε ήδη παρακολουθήσει ένα βίντεο σε σχέση με τις τελευταίες εξελίξεις και την προσφορά που έχει καταθέσει η εταιρεία την οποία εκπροσωπείτε αυτή τη στιγμή. Ακούμε συχνά σε διαλέξεις και συνέδρια και σε εξαγγελίες διαβάζουμε και σε μεγάλους τίτλους διαβάζουμε για γιγαντεία κοιτάσματα δισεκατομμυρίων βαρελών πετρελαίου και 3 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων φυσικού αερίου που έχουν ανακαλυφθεί. Και όλα αυτά, όπως εσείς έχετε πει σε άρθρο σας, σε πείσμα της ξενέρωτης αλήθειας. Τελικά, ποια είναι η αλήθεια? Η αλήθεια τώρα δεν ξέρω πραγματικά αν είναι ξενέρωτη, έτσι χάνει λόγου τώρα με χρησιμοποιήσει, αλλά το σίγουρο είναι ότι δεν έχουν ανακαλυφθεί τέτοια κοιτάσματα ακόμα στην Ελλάδα. Είναι τελείως διαφορετικό το να μιλάμε για ενδείξεις και για πιθανότητες και για εκτιμήσεις θεωρητικές με βάση το τι ανακαλύψεις έχουν γίνει και στην ευρύτερη περιοχή, από την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα θέλει καταρχήν μια παραδοχή. Το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο βέβαια ανακαλύπτεται μόνο με γεωτρήσεις. Μόνο εφόσον γίνουν γεωτρήσεις σε περιοχές μπορεί να ανακαλυφθούν κοιτάσματα και τότε πια να μιλάμε για πιθανότητες παραγωγής. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν βεβαιωμένα κοιτάσματα της τάξης των 30 εκατομμυρίων βαρελιών πετρελαίου στον Πρινό, εκεί όπου υπάρχει η μοναδική εκμετάλλευση πετρελαίου στη χώρα αυτή τη στιγμή, από την εταιρεία μας, την Energian Oil & Gas, και άλλα 3 με 5 εκατομμύρια βαρέλια στο Κατάγκολο, την περιοχή που έχουμε αναλάβει για έρευνα και για προσπάθεια αξιοποίησης αυτού του κοιτάσματος, που αφορούν ένα κοίτασμα το οποίο είχε ανακαλυφθεί περίπου πριν από 35 χρόνια, το 1981 συγκεκριμένα, και πρέπει να επιβεβαιωθεί μέσα από την έρευνά μας ότι αυτό καταρχήν είναι εκεί και κατά δεύτερον, αλλά όχι ίσονο σημασίας λόγο, ότι είναι αξιοποιήσιμο. Μάλιστα. Όλα τα άλλα που ακούμε είναι εκτιμήσεις, πιθανότητες, οι οποίες μπορεί να επαληθευθούν κάποια στιγμή στο μέλλον, αλλά θα πρέπει να έχουμε κατά νου μας ότι είναι τελείως διαφορετικό αυτό από το να μιλάμε για κοιτάσματα πετρελαίου ή φυσικού αερίου αυτή τη στιγμή στην χώρα μας. Μάλιστα. Η Energian Oil & Gas υπέβαλε πρόσφατα για την έρευνα και εκμετάλλευση υδρογόνων ανθράκων στις περιοχές Άρτα Πρέβεζα και Τελο Ακαρνανία την δικιά της πρόταση, έτσι, ενώ προχωρά στην ερευνητική δραστηριότητα στις περιοχές των Ιωαννίνων και του Κατακόλου. Θα ήθελα να δούμε τι μπορούμε να περιμένουμε στο Κατάκολο και πότε αναμένεται να μπει το πρώτο γεωτρύπανο, αν μπορούμε να μιλήσουμε για μια τέτοια εξέλιξη. Μπορούμε να μιλήσουμε για μια τέτοια εξέλιξη με την προϋπόθεση ότι η έρευνα η οποία έχει ήδη ξεκινήσει από τον Οκτώβριο, οπότε και επικυρώθηκε η σχετική σύμβαση από την Ελληνική Βουλή, μας δείξει η έρευνα ότι καταρχήν το κοίτασμα είναι όπως το γνωρίζαμε πριν από 35 χρόνια και ότι μπορεί αυτό να είναι οικονομικά εκμεταλλεύσιμο, δηλαδή οι συνθήκες εξόρυξής του είναι τέτοιες που δεν καθιστούν απαγορευτικό ένα κόστος εξόρυξης ώστε να μπορέσουμε να το πάρουμε. Εμείς αυτή τη στιγμή τι κάνουμε? Εμείς αξιοποιούμε καταρχήν, μάλλον επανερμηνεύουμε τα στοιχεία των παλαιότερων ερευνών. Είναι το πρώτο βήμα με βάση τη σύμβαση που έχουμε υπογράψει με το Ελληνικό Δημόσιο. Αυτή ουσιαστικά είναι μια διαδικασία που προσπαθούμε να ρίξουμε νέο φως σε παλιότερα, μέσα από παλιότερα παράθυρα. Έτσι. Η νέα τεχνολογία μας επιτρέπει να δούμε πράγματα που δεν ήταν δυνατόν να δούμε πριν 35 χρόνια. Πιθανότατα λοιπόν να αποκτήσουμε καλύτερη εικόνα για αυτό το κοίτασμα, το οποίο επαναλαμβάνω είναι διαπιστωμένο κοίτασμα πετρελαίου, δεν είναι μια πιθανότητα, και φυσικού αερίου βέβαια. Άλλωστε, φαντάζομαι ότι και εσείς έχετε δει ότι υπάρχουν εμφανίσεις φυσικού αερίου και στο λιμάνι του Κατακόλου, αλλά και σε χερσαία κομμάτια γύρω-γύρω. Να δούμε λοιπόν εάν αυτό το κοίτασμα είναι εκεί ακόμα, δεν έχουμε κάποια διαφυγή, δεν έχουμε κάποια αλλίωση, ας το πούμε έτσι, γεωλογική. Και κατά δεύτερον, να εκτιμήσουμε για τι κοίτασμα μιλάμε. Υπάρχει μια αρχική εκτίμηση για 3 με 5 εκατομμύρια βαρέλια πετρελαίου, δηλαδή για κάτι το οποίο είναι ένα μικρό κοίτασμα. Ναι. Το οποίο όμως, εάν είναι διαπιστωμένο ότι βρίσκεται εκεί, θα εξετάσουμε από ένα σημείο και μετά, εάν μας συμφέρει να γίνει η εξόριξή του. Και τι εννοώ αν μας συμφέρει? Εδώ θα πρέπει να δούμε τις τιμές του πετρελαίου και τις γενικότερες παραμέτρους που επηρεάζουν μια επενδυτική δραστηριότητα. Στην περίπτωση που είναι συμφέρουσα αυτή η εξόριξη, τα ωφέλη για την περιοχή, ποια θα είναι και πόσο άμεσα? Και θα ήθελα να δούμε και λίγο το θέμα των περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Ξέρω ότι συχνά στην εταιρεία σας αναφέρεστε σε αυτό το θέμα, φέρνετε το παράδειγμα της περιοχής της Θάσου,
της Καβάλας. Ήθελα όμως να δούμε τι μπορεί να γίνει στη δικιά μας την περιοχή. Κοιτάξτε, αναφερόμαστε συχνά στην Θάσο και στον Πρίνο, διότι αυτή είναι η παραγωγή που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Και όπως και να το κάνουμε, είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα συμβίωσης μιας τέτοιας δραστηριότητας, τόσο και με τις πάρα πολύ ιδιαίτερες περιβαλλοντικά συνθήκες που έχει μια θαλάσσια περιοχή, αλλά και το Δέλτα του Νέστου, γιατί οι χερσαίες μας εγκαταστάσεις είναι πολύ κοντά στο Δέλτα του Νέστου, όσο και με την τουριστική δραστηριότητα. Η Θάσος είναι μια περιοχή η οποία δέχεται περίπου 1.300.000 αφίξεις κάθε χρόνο από τα γειτονικά λιμάνια. Η Καβάλα τα τελευταία χρόνια έχει μια πολύ μεγάλη αύξηση σε επισκέψεις κουρατηρόπλημα. Όχι βέβαια, δεν μιλάμε για τους αριθμούς που έχει το κατάκτυλο. Ναι, βεβαίως, αλλά έτσι κι αλλιώς αυτή η δυναμική υπάρχει, αυτό μου λέτε, και δεν σταματά λόγω της επένδυσης αυτής. Ακριβώς, και αυτή η δυναμική υπάρχει σε μια περίοδο που οι έρευνες δρογονοθράκων στην Ελλάδα έχουν γίνει γνωστές στο εξωτερικό. Δηλαδή, να το πω πιο απλά, ο τουρίστας ο οποίος πηγαίνει στην Καβάλα σε ένα βαθμό γνωρίζει ότι εκεί υπάρχει μια παραγωγή πετρελαίου. Αυτό δεν αποτρέπει καθόλου την τουριστική δραστηριότητα, διότι ουδέποτε έχει συμβεί, είναι πάρα πολύ απλό, ουδέποτε έχει συμβεί κάποιο πρόβλημα, κάποιο ατύχημα, κάτι. Φαντάζομαι θα το είχαμε μάθει αν είχε συμβεί το οτιδήποτε. Δεν κρύβεται. Δεν κρύβεται, όντως. Δεν κρύβεται με τίποτα αυτό, δεν μπορεί να κρυφτεί. Τώρα, σε ό,τι αφορά το κατακολαφτή, εφόσον φτάσουμε σε εκείνο το σημείο, νομίζω ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο εχέγγυο. Αυτή η τεχνογνωσία που είχε αναπτυχθεί στον Πρίνο, μπορώ να πω ότι διασφαλίζει κατά κάποιο τρόπο την πραγματοποίηση εργασιών οι οποίες δεν θα ενοχλήσουν περιβαλλοντικά και βεβαίως δεν θα έχουν καμία επίδραση στην τουριστική δραστηριότητα. Νομίζω ότι γνωρίζετε κι εσείς, η περιοχή που έχουμε επιλέξει βρίσκεται αρκετά μακριά από το λιμάνι και σίγουρα δεν έχει κάποια θέα προς το λιμάνι. Ενώ η εταιρεία μας έχει ξεκαθαρίσει ότι πρόκειται να κάνει μια χερσαία γεώτρηση, μια γεώτρηση από τη στεριά προς τη θάλασσα, με οριζόντια όπως λέγεται επιστημονικά γεώτρηση. Οπότε πρόκειται, δεν θα έχουμε εξέδρες μέσα στο θαλάσσιο χώρο. Δεν πρόκειται να για την οπτική όχληση. Βεβαίως στον Πρίνο υπάρχουν εξέδρες, αλλά εμείς αντιλαμβανόμαστε ότι ήταν ένα θέμα το οποίο βλέπουμε ότι απασχολεί την τοπική κοινωνία και είπαμε ότι παρόλο που κοστίζει περισσότερο, εμείς δεσμευτήκαμε ότι θα πάμε από τη στεριά προς τη θάλασσα, ώστε να εξαλειφθεί και αυτή η παράμετρος της οπτικής, επαναλαμβάνω, όχλησης. Τώρα, επειδή με ρωτήσατε για την επίδραση στην τοπική κοινωνία, κοιτάξτε, εμείς είναι σαφές ότι πέρα από το απολύτως εξειδικευμένο προσωπικό, την απολύτως εξειδικευμένη γεωτρητική ομάδα, που είναι στελέχη, τα οποία σήμερα βρίσκονται στο Πρίνο, αύριο στο Κατάκολο, μεθαύριο στα Γιάννενα, είναι σαφές ότι εμείς θα εργαστούμε με προσωπικό τοπικό από την τοπική κοινωνία. Και αυτό το κάνουμε και για λόγους οικονομικούς. Είναι σαφώς πολύ πιο οικονομικό για μια επιχείρηση και για την εταιρεία, βέβαια, εργαζόμενους φυσικά από την περιοχή, αλλά και για ένα λόγο πάρα πολύ βασικό, τον οποίο έχουμε δει τόσα χρόνια στην Καβάλα και στον Πρίνο. Θέλουμε οι άνθρωποι μας να νιώθουν ότι αυτό που κάνουν σχετίζεται με την ίδια τη δική τους την καθημερινότητα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό οι ίδιοι να μοιράζονται κατά κάποιο τρόπο την έγνοια μας, να μοιράζονται την αγωνία σας μας, και τη χαρά σας, μας, βέβαια. Την έρημνα και τη χαρά, βέβαια, για μια δουλειά η οποία έχει πολύ σημαντικά, πολύ μεγάλο βαθμό, μάλλον σε πολύ μεγάλο βαθμό τοπικά χαρακτηριστικά. Τώρα, δεν είναι, ίσως είναι λίγο πρόημο να πούμε πόσοι άνθρωποι θα απασχοληθούν. Το σίγουρο είναι ότι σε μια πρώτη φάση μπορούμε να μιλάμε για μερικές δεκάδες εργαζόμενους στην καθαρά, ας το πούμε έτσι, προπαρασκευαστική και εξορυκτική δραστηριότητα. Mm-hmm. Τώρα, ανάλογα με την ανακάλυψη και ανάλογα με το τι πραγματικά θα βρούμε στο κατάκολο, οι προοπτικές μπορεί να είναι πολύ μεγαλύτερες. Δηλαδή, αν βρούμε ένα κοίτασμα πετρελαίου το οποίο είναι μεγαλύτερο, ή αν δούμε ότι μπορεί να αξιοποιηθεί το φυσικό αέριο και πια να στηθεί κάτι το οποίο σχετίζεται με την παραγωγή ενέργειας ή και με την τροφοδοσία με φυσικό αέριο του λιμανίου του Κατακόλου ή και ευρύτερων μονάδων βιομηχανικών, βιοτεχνικών, ναυτικών κτλ. Σαφώς οι προοπτικές μεγαλώνουν, αλλά καλύτερα είναι να κρατάμε τις προσδοκίες εκεί ακριβώς που είναι τη συγκεκριμένη στιγμή που μιλάμε. Για να επιβεβαιώνονται κιόλας και λίγο, ναι, και λίγο πριν σας ευχαριστήσω, ήθελα να ρωτήσω το εξής, κύριε Χιωτακή. Η αλλαγή της κυβέρνησης έχει επηρεάσει καθόλου το σχεδιασμό της εταιρείας ή πηγαίνουν όλα καλά? Κοιτάξτε, ήταν, παρόλο που προεκλογικώς ακούστηκαν κάποιες, θα έλεγα, έτσι υπερβολικές
δηλώσεις από στελέχη της νέας κυβέρνησης. Γι' αυτό σας ρωτώ. Κάτι το οποίο για μένα σε προεκλογικές περιόδους είναι αναμενόμενο. Εν τούτης, αυτή τη στιγμή τα πρώτα δείγματα που έχουμε από το Υπουργείο Παραγωγικής Ανασυγκρότησης, Περιβάλλοντος και Ενέργειας είναι ότι συνεχίζουμε με βάση τις συμβάσεις που έχουμε υπογράψει και βεβαίως με βάση τις διαγωνιστικές διαδικασίες που έχουν επιλογή. Άλλωστε, παρότι είχαν δημιουργηθεί διαφορετικές εντυπώσεις προεκλογικά, είδατε ότι αυτός ο διαγωνισμός που αναφερθήκατε για τις προχώρησε. Περιοχές Δίκης Ελλάδας προχώρησε κανονικά και υποβλήθηκαν και προσφορές από εμάς στην Άρτα Πρέβεζα και στην Ανατολά Κανανία. Άρα, μάλλον είμαστε σε ένα ευχάριστο σημείο να πούμε ότι το κράτος φαίνεται να έχει συνέχεια. Ακριβώς. Και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι δείχνει η Ελλάδα, ειδικά σε αυτή την πολύ δύσκολη στιγμή στην οποία βρίσκεται η Ελλάδα, και κατά ψέματα, ότι υπάρχει μια συνέχεια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μάλιστα. Κύριε Χιωτάκη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ενημέρωση. Θα χαρούμε πολύ να σας φιλοξενήσουμε και στο στούντιο της Ολυμπιακής Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης με την πρώτη ευκαιρία που θα βρεθείτε στην Ηλία. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.